Δήμαρχε, με αφορμή την εγκατάσταση νέας μονάδας αφαλάτωσης στην Ίσυρο, θα θέλαμε να μας πείτε πόσο σημαντικό είναι αυτό το νέο μηχάνημα για την Ίσυρο. Καλή σας μέρα από την Ίσυρο, καλή μέρα στους ακροατές σας και τους τηλεθεατές. Κοιτάξτε, η Ίσυρος δεν έχει νερό, δεν έχει πόσιμο νερό τρεχάμενο, οπότε χρησιμοποιούμε μονάδες αφαλάτωσης. Αυτή τη στιγμή εμείς έχουμε 3 μονάδες που λειτουργούν και έχουμε δυναμικότητα 1000 κυβικά τη μέρα, ενώ λειτουργούν και 3 μαζί. Και το καλοκαίρι έχουμε πρόβλημα. Όταν λέω έχουμε πρόβλημα, χρειαζόμαστε περισσότερο νερό. Οπότε ξεκίνησε μια προσπάθεια από πέρυσι για να μπορέσουμε, όταν λέω πέρυσι, ενώ πριν το καλοκαίρι, για να μπορέσουμε να καταστήσουμε μια μονάδα ακόμη. Έκανε έτοιμο στοιχείο και έγινε αποδεκτό. Γι' αυτό και στο αδελφείο τύπου ευχαριστώ πολύ τον Υπουργό, ευχαριστώ τον Γενικό Γραμματέα. Και ευχαριστώ τον πολιτή τον κ. Ψηλάντη, οι οποίοι συνέβαλαν στο να ευοδοθεί ο στόχος μας και το έτοιμά μας. Εκτός από τη μονάδα αφαλάτωσης, από ό,τι διαβάσαμε και από το δελτίο τύπου, αντικαταστάθηκε και ο πίνακας, κεντρικός πίνακας διανομής ηλεκτρικής ενέργειας. Θέλω να πω ότι μαζί σε αυτό το έτοιμο ζητούμε ένα καινούργιο μετασχηματιστή, ο οποίος θα δίνει τη δυνατότητα να λειτουργούν όλες οι μονάδες ταυτόχρονα. Άρα λύνουμε ένα μεγάλο θέμα που αφορά την παραγωγή πόσιμου νερού, άφθινο πόσιμου νερού για όλους τους οικισμούς. Και μοιάζει και τώρα έχουμε τελειώνει η ίδρυψη οικισμών με νερού και πάλι. Πιστεύω μέχρι το τέλος του έτους, αρχές του άλλου, θα έχει ολοκληρωθεί το έργο. Είναι ένα μεγάλο έργο ύψους 1,5 εκατομμυρίου, το οποίο χρηματοδοτήθηκε και από το Φιλόδημο. Θα μπορέσουμε να έχουμε συνεχή ροή νερού και στον υπαργείο και στα νοικιά. Δημιουργόταν δηλαδή πρόβλημα σε αυτά τα χωριά, κύριε Κορονέ? Το νερό μεταφέρεται με υδροφόρα, με αυτοκίνητα. Και αντιλαμβάνεστε, το κόστος είναι τεράστιο και ιδιαίτερα το καλοκαίρι χρειάζεται να υπάρχουν συνέχεια μεταφορές νερού προς αυτά τα χωριά. Όλες αυτές οι μεταφορές επιβαρύνουν τους δημότες, τους κατοίκους της Νησίρου? Εννοείται οικονομικά. Οικονομικά, ναι, αν αυτό επιβαρύνει την τσέπη τους. Όχι, δεν είχαμε επιβάρυνση. Όμως έχει επιβάρυνση οικονομική στο Δήμο και έχει βέβαια και περιβαλλοντική επιβάρυνση. Το αντιλαμβάνεστε. Ναι, αυτά πιστεύω σύντομα θα λυθεί το θέμα. Και επίσης έχουμε υποβάλει μια πρόταση, δύο προτάσεις μάλλον, στο Αντώνη Στρίτσης για την ίδρυση αποχέτευση Μανταρακίου και Πάλων, για να μπορέσουμε να αλλάξουμε όλο το δίκτυο. Πιστεύω μέχρι τέλος του έτους, από ό,τι γνωρίζω, θα έχει εγκριθεί αυτή η πρόταση που είναι ύψους 4,1 εκατομμυρίων, για να μπορέσουμε να λύσουμε το θέμα που αφορά την ίδρυψη και τη συνεχή ροή νερού στο Μανδράκι. Το αυτονόητο δηλαδή ουσιαστικά ζητάτε? Το αυτονόητο, Δήμαρχε, ζητάτε? Βέβαια, φυσικά. Το αυτονόητο, που δυστυχώς δεν είναι για σας. Αυτό το έργο το οποίο έχετε βάλει στο πρόγραμμα και σαν στόχος να γίνει, το αγκαλιάζει ο Υπουργός Ναυτιλίας? Από ό,τι γνωρίζουμε, έχετε μια πολύ καλή σχέση με τον κύριο Πλακιωτάκη. Σας βοηθούν γενικότερα προς αυτή την κατεύθυνση? Κοιτάξτε, ο κάθε υπουργός χρειάζεται να έχει ένα αίτημα το οποίο να έχει στοιχεία που να το στηρίζουν. Και εμείς έχουμε τις μελέτες. Έχουμε τις ανάγκες, δεν είμαστε ένα μικρό νησί και ο υπουργός μας στηρίζει. Αυτό είναι πολύ βασικό. Μας στηρίζει σε όλα τα αιτήματά μας. Επίσης, θέλω να πω, μαζί με τη μονάδα αυτή έχουμε και άλλο ένα έργο που αφορά τη μεταφορά του αλμόλυπου από τη μονάδα αφαλάτωσης στη θάλασσα. Ο αλμόλυπος είναι θαλάσσιο νερό το οποίο περιέχει αλάτι σε μεγαλύτερη περιεκτικότητα. Δηλαδή, το νερό της θάλασσας έχει περιεκτικότητα αλατιού 3%, ο αλμόλυπος έχει 7%. Δεν είναι καμία περιβαλλοντική επιβάρυνση και αυτό θα μεταφέρεται σε μια απόσταση 150 μέτρων από την ακτή. Και θα λύσει και ένα τέτοιο θέμα, γιατί αυτή τη στιγμή το νερό, τα τελευταία χρόνια, πηγαίνει στη θάλασσα και είναι δίπλα στα αιματικά λωτά και θα φύγει από εκεί τώρα. Και αυτό μας λύνει ένα άλλο μεγάλο πρόβλημα, το οποίο προσπαθούμε να λύσουμε τα τελευταία 2 χρόνια, 3. Μάλιστα. Και να σου πω και κάτι άλλο, ότι γίνεται μια προσπάθεια για να εγκαταστήσουμε φωτοβολταϊκά στην αφαλάτωση, ώστε να λειτουργεί με ηλιακή ενέργεια. Είχαμε υποβάλει πρόταση στον Αντώνη Στρίτσης, όμως
Στον περιπολογισμό έχουμε 100.000 ευρώ για μονάδες φωτοβολταϊκών. Οπότε φέτος θα ετοιμαστούμε, γιατί γίνεται μελέτη τώρα για την εγκατάσταση αυτών των φωτοβολταϊκών σε διάφορα σημεία. Μάλιστα. Όλα αυτά, κύριε Κορονέ, τα κάνετε, φαντάζομαι έχετε αρκετό προσωπικό για να μπορέσετε να κάνετε αυτές τις μελέτες και αυτές τις έρευνες που μόλις μας αναφέρετε. Κοιτάξτε, συνεργαζόμαστε με διάφορα πανεπιστήμια και αυτό είναι σημαντικό. Ειδικές Αττικής. Έχουμε στον οδηγό μας τη μελέτη που έχει γίνει με τίτλο «Ενεργειακός σχεδιασμός νήσου νησίου προς ένα πλήρως πράσινο ενεργειακά νησί», το οποίο έχει εκπονηθεί από το Πανεπιστήμιο Ειδικής Αττικής, και μια άλλη μελέτη, η οποία είναι βασικά διπλωματική, που έκανε ο μου από το Πολυτεχνείο, που έχει τίτλο «Ενεργειακός και περιβαλλοντικός σχεδιασμός για την αξιοβίωτη ανάπτυξη της νησίου». Αυτά έχουμε σαν οδηγούς και προχωρούμε. Δεν πάμε στα τυφλά.